ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα ή ενός πολύ αγαπημένου μου καλλιτέχνη της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο ή από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ. Σε αυτό το βίντεο ένας από τους μεγαλύτερους και καλύτερους rockers των τελευταίων 40 και βάλε ετών, Bruce Springsteen, The Boss, το αφεντικό, ένας καλλιτέχνης που στα τραγούδια του πρωτίστως φαίνεται να υμνεί κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με τα καλά της και τα κακά της, ταυτόχρονα όμως είναι και ένας καλλιτέχνης παγκόσμιας εμβέλειας που με τα τραγούδια του που έχουν θέματα την αγάπη, τον έρωτα, τις ανθρώπινες σχέσεις, την απώλεια, τον ανθρώπινο πόνο, τον εργαζόμενο άνθρωπο, τα αυτοκίνητα, τα road trips. Η μουσική του Bruce μιλάει για όλους και σε όλους. Τα τραγούδια του είναι ένας καθρέφτης για ανθρώπους που ίσως δεν έχουν ακούσει ποτέ πριν κανέναν άλλο να τραγουδάει αποκλειστικά για αυτόν. Στη μουσική του πιθανόν να βρούμε μια καλύτερη ιδέα για τον εαυτό μας. Το πόσο αγαπητός είναι σε ολόκληρο τον κόσμο εξάλλου φαίνεται από τα στάδια που γεμίζει κάθε φορά όπου και αν παίζει live. Όσοι ήθιστε δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums, μιας και ο Bruce έχει κυκλοφορήσει πάρα πολλά από αυτά, παρά μόνο τα studio albums, και αυτά είναι συνολικά 20. Μου αρέσουν όλα τα albums του Bruce, άλλα λιγότερο, άλλα περισσότερο, άλλα υπερβολικά, και πάμε να τα δούμε ένα-ένα, ευθύς αμέσως ξεκινώντας με το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ του Bruce Springsteen, το οποίο είναι το High Hopes του 2014, στο οποίο έχουμε διασκευές, outtakes και reimagined tracks. Και ενώ από τη μία υπάρχουν κομμάτια εδώ που μου αρέσουν πάρα πολύ, όπως οι διασκευές στα High Hopes και Just Like Firewood, όπως το American Skin 41 Shots που παρότι το είχαμε ξανακούσει στο Live from New York City, από την άλλη ο λόγος που τοποθετώ αυτό το άλμπουμ στον πάτο του βαρελιού είναι ότι δεν μου αρέσει καθόλου η ηλεκτρική έκδοση του The Ghost of Tom Joad και πολύ περισσότερο το solo στην κιθάρα από τον Tommy Morello, το οποίο θεωρώ πως αλλοιώνει τελείως τον αρχικό χαρακτήρα του κομματιού. Όπως επίσης δεν μου αρέσουν καθόλου τα Harris Place και Frankie Fell in Love, δηλαδή έχει κάμποσα τραγούδια που δεν μου αρέσουν καθόλου. We Shall Overcome The Seeger Sessions του 2006, ένα άλμπουμ με διασκευές παραδοσιακών αμερικάνικων τραγουδιών πάνω στην έκδοση του Pete Seeger, ο οποίος τα έκανε γνωστά στο ευρύ κοινό. Ο Bruce τα αγκαλιάζει με απαράμιλο σεβασμό και αγάπη, τα κάνει απόλυτα δικά του με τη βοήθεια session νεοϊορκέζων μουσικών, και το αποτέλεσμα είναι ένα πανέμορφο άλμπουμ αμερικάνικης παραδοσιακής μουσικής, το οποίο τοποθετώ και αυτό χαμηλά στη λίστα, γιατί πρόκειται για ένα άλμπουμ με διασκευές, κάτι το οποίο δεν είναι αυτό που περιμένω από τον αγαπημένο μου καλλιτέχνη Bruce Springsteen. Working on a Dream του 2008. Πολύ συμπαθητικό αλμπουμάκι που από τα πρώτα ακούσματα μου είχε δώσει την αίσθηση ότι ήταν ένα super άλμπουμ, αλλά δυστυχώς με το πέρασμα του χρόνου το άλμπουμ αυτό δεν ορίμασε μέσα μου προς το καλύτερο ποτέ. My Lucky Day, Working on a Dream, The Wrestler, Good Eye, πολύ καλά κομμάτια από τα καλύτερα του δίσκου, ενώ πιο μέτρια τα Queen of the Supermarket, Surprise Surprise και Outlaw Pete. Τη μοναδική φορά που αξιώθηκα να δω live τον Bruce ήταν στις 2 Ιουλίου του 2009 στο Ολυμπιακό Στάδιο του Μονάχου, στην Working on a Dream Tour, στην οποία έπαιζε τα Outlaw Pete, My Lucky Day, Working on a Dream και Kingdom of Days, όμως στην μετά την Working on a Dream Tour σταμάτησε να παίζει οτιδήποτε από αυτό το άλμπουμ. Οπότε ακόμη και από τον ίδιο τον Bruce αυτό το άλμπουμ ξεχάστηκε γρήγορα. The Ghost of Tom Joad του 1995. Αυτό το άλμπουμ μαζί με τα Devils and Dust και Nebraska αποτελούν μια άτυπη τριλογία, στην οποία ο Bruce ενσαρκώνει κάθε φορά διαφορετικούς από τον εαυτό του χαρακτήρες που περιφέρονται στην αμερικάνικη και τη μεξικάνικη επαρχία και αφηγείται τις ιστορίες τους δοσμένες προφανώς μέσα από τη δική του οπτική γωνία. Το The Ghost of Tom Joad αποτελείται από 7 solo κομμάτια, δηλαδή μόνο την κιθάρα και τη φωνή του Bruce, και 5 κομμάτια ηχογραφημένα με μπάντα. Είναι ένα πάρα πολύ γλυκό και συμπαθητικό άλμπουμ, αρκετά ήρεμο, με πολύ αργά, νοχελικά έως και καταθλιπτικά τραγούδια, χωρίς αυτό βέβαια να είναι και απαραίτητα κακό. Εξαιρετικό άλμπουμ δε για μουσική υπόκρουση. Highlight το άλμπουμ το ομώνυμο κομμάτι, το οποίο ο Bruce το εμπνέεται από το βασικό ήρωα Tom Joad της νοβέλας του Jim Steinbeck, Τα Σταφύλια της Οργής. The Line, ανατριχιαστική ιστορία, Young Sound, Sinaloa Cowboys, Dry Lightning, πάρα πολύ αξιόλογα κομμάτια. Out where the creek turns shallow and sandy,
Devils and Dust του 2005, το δεύτερο άλμπουμ της τριλογίας για την οποία λέγαμε λίγο πιο πριν, το οποίο επίσης είναι ένα πάρα πολύ συμπαθητικό άλμπουμ. Ολόκληρη η πρώτη πλευρά, δηλαδή το πρώτο μισό του CD είναι εξαιρετική, ενώ η δεύτερη είναι πιο μέτρια. Σχεδόν τα μισά κομμάτια είναι ακουστικά και έχουν ένα πιο folk χαρακτήρα, ενώ τα άλλα μισά που είναι με συνοδεία κανονικής μπάντας είναι πιο pop rock και κατά κανόνα είναι αυτά που είναι και τα καλύτερα. Long Time Running, All The Way Home, Maria's Bed, πολύ καλά κομμάτια, όλο το άλμπουμ όμως είναι αξιοπρεπέστατο. Letters to You του 2020, το τελευταίο δισκογραφικό πόνημα του αφεντικού που κάθε φορά με κάθε καινούργιο του άλμπουμ βρίσκει τον τρόπο να μας εκπλήξει θετικά. Το άλμπουμ ηχογραφήθηκε ζωντανά στο στούντιο και είναι εμποτισμένο με αυτή την αίσθηση αυθεντικότητας που διακρίνει τον Bruce και την E Street Band. Όπως υποδηλώνει και ο τίτλος του, το κάθε τραγούδι από αυτό το LP λειτουργεί ως ένα γράμμα προς συγγενείς και φίλους, ευχαριστώντας τους για τον χρόνο τους και εκτιμώντας αυτά που έχουν κάνει για αυτόν για να ζήσει το όνειρό του. Υπάρχει κλασική Bruce εφορία, η κλασική Bruce θλίψη, συναισθήματα που έτσι κι αλλιώς υπάρχουν σχεδόν σε όλα τα albums του. Είναι ένας κλασικός Springsteen δίσκος και από τη μία βρίσκω ότι τα περισσότερα από τα μουσικά θέματα του Letters to You είναι σαν να τα έχουμε ξανακούσει στην περίοδο από το Born to Run μέχρι και το Born in the USA. Από την άλλη, Bruce, υποκλίνομαι στο μεγαλείο σου που έχει τέτοια τραγούδια ακυκλοφόρητα στο σιρτάρι σου. Προφανώς και είναι ένα άλμπουμ αρκετά φορτισμένο από τα θέματα που πραγματεύεται, κυκλοφόρησε εν μέσω πανδημίας και ο χρόνος θα δείξει εάν θα οριμάσει καλύτερα και πιθανότατα θα ανέβει κι άλλο στη λίστα ή αν θα μείνει κλεισμένο στο χρονοτούλαπο της ιστορίας. Μου αρέσουν υπερβολικά το πρώτο κομμάτι του άλμπουμ, το One Minute You're Here, The Next Minute You're Gone, το Letter to You, πάρα πολύ καλό κομμάτι, και το τελευταίο κομμάτι του άλμπουμ, το I'll See You In My Dreams. Ο ίδιος ο Bruce είχε παραδεχτεί ότι η δεκαετία του 90 μουσικά ήταν μια χαμένη δεκαετία για αυτόν και ο πιο προφανής λόγος για μένα είναι ότι ο άνθρωπος ξαναέστησε τη ζωή του από την αρχή με την Patty Scialfa, παντρευτήκανε, κάνανε 3 παιδιά και κάνανε και το ατόπιμα να μετακομίσουν στο LA. Ο Bruce είχε διαλύσει ήδη την E Street Band, κρατώντας κοντά του μόνο τον Roy Bittan και κάπου εκεί γύρω στο καλοκαίρι του 1992 έκανε το απίστευτο και έβγαλε στην αγορά ταυτόχρονα 2 άλμπουμ. Τα δίδυμα αδελφάκια Lucky Town και Human Touch. Δεν θεωρείται από τα καλά άλμπουμ του Bruce, εμένα όμως μου αρέσει, αρκετά πιο pop ήχος βέβαια για Bruce σε σχέση με αυτά που ξέραμε, το οποίο αποτελείται κυρίως από ερωτικά τραγουδάκια. Πολύ όμορφο το μόνιμο κομμάτι, το Human Touch, εξαιρετικά τα Cross My Heart, Man's Job και I Wish I Were Blind, With Every Wish, εξαιρετικό κομμάτι με την πολύ γλυκιά τρομπέτα, απλά το άλμπουμ κλείνει κάπως ξενέρωτα με το παραδοσιακό Pony Boy που το βρίσκω τελείως εκτός κλίματος. Magic του 2007, ένα άλμπουμ που ξεκινάει σαν ένα πάρτι με την κομματάρα Radio Nowhere και συνεχίζεται με πολύ όμορφα up-tempos κομμάτια όπως τα Living in the Future, Your Own Worst Enemy, Gypsy Biker, Girls in Their Summer Clothes, και καθώς αυτό το πάρτι αρχίζει και σβήνει σιγά σιγά έρχεται η σειρά των επίσης πανέμορφων αργών κομματιών του ομότιτλου Magic, του ύμνου Devil's Arcade και του επικίδιου Terry's Song, το hidden κομμάτι που βρίσκεται μόνο στο CD, το οποίο ο Bruce έγραψε για τον θάνατο ενός φίλου και προσωπικού βοηθού του. Wrecking Ball του 2012, ένας πολιτικός και θυμωμένος δίσκος σε folk rock στυλ. Στο highlight του άλμπουμ, στο ανατριχιαστικό Jack of All Trades, ο Bruce εξιστορεί γλαφυρότατα μια πλευρά της τραγικής οικονομικής κατάστασης που βιώνουμε τα τελευταία τουλάχιστον 10 χρόνια, με τα τσέλος και τα πνευστά να δίνουν ένα πένθυμο τόνο και με εξαιρετικό σόλο στην κιθάρα από τον Tommy Morello. Πολύ καλά και τα We Take Care of Our Own, γραμμένο για την τραγωδία που έπληξε τη Νέα Ορλεάνη το 2005 που πλημμύρισε η πόλη από τον τυφώνα Κατρίνα, το ομώνυμο Wrecking Ball, το Shackle and Drone, Easy Money και το Land of Hope and Dreams, το οποίο έχουμε ξανακούσει βέβαια στο Live from New York City. Western Stars του 2019, το πρώτο τελευταίο άλμπουμ του Bruce, ένα πάρα πολύ γλυκό, πανέμορφο, ταξιδιάρικο και υπερβολικά όριμο άλμπουμ από τον Bruce που είναι πλέον 70 ετών. Θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να δώσει ο τεράστιος Bruce στα 70 του και όπως το χαρακτήρισε και ο ίδιος, το Western Stars είναι ένα άλμπουμ επιστροφής στις προσωπικές του ηχογραφήσεις με κινηματογραφικές ενορχιστρώσεις,
με θέματα από αμερικάνικους αυτοκινητοδρόμους και ερήμους, την απομόνωση από την υπόλοιπη κοινότητα και τη μόνιμη κατοικία. Πραγματικά με αυτά τα ελάχιστα λόγια περιγράφει ακριβώς αυτό που είναι το Western Stars, το οποίο ολόκληρο είναι εξαιρετικό. Greetings from Asbury Park NJ, ντεμπούτο άλμπουμ για τον νεαρό Bruce Springsteen, από το οποίο ξεκινάει να λάβει το άστρο του. Άργησα πολύ να εκτιμήσω αυτό το άλμπουμ, καθότι είναι από τα δύσκολά του. Από την άλλη πάλι δεν μπορώ να πω ότι είμαι και ιδιαίτερα φαν του, είναι ένα άλμπουμ που δύσκολα ακούγεται εν έτη 2021. Άσε που έχω την αίσθηση ότι λίγοι πρέπει να το έδωσαν σημασία ακόμη και όταν κυκλοφόρησε το 1973. Σε αυτό το πρώτο του βήμα διακρίνω έναν υπερβολικά ενθουσιώδη Bruce να θέλει να τραγουδήσει για όσα θέματα προλαβαίνει και του επιτρέπουν τα περίπου 40 λεπτά ενός δίσκου βινιλίου. Φυσικά δεν λείπουν οι πολύ δυνατές στιγμές όπως τα Growing Up, Spirit in the Night, For You, Lost in the Flood, Angel και βέβαια το Blinded by the Light. Το δίδυμο αδελφάκι του Human Touch, το Lucky Town, επίσης του 1992. Επίσης πολύ καλό άλμπουμ, η θεματολογία του οποίου επικεντρώνεται σε συγκεκριμένα γεγονότα της ζωής του αφεντικού. Από τα πιο χαρούμενα άλμπουμς του, μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό, από το οποίο παραδόξως μου ξεχωρίζω τα πιο αργά κομμάτια, τα εξαιρετικά If I Should Fall Behind, Book of Dreams, The Big Muddy και το πολύ όμορφο My Beautiful Reward. Σχετικά με την όχι καλή άποψη των θαυμαστών του Bruce για αυτά τα δύο άλμπουμ, για το Human Touch και το Lucky Town, ο Bruce είχε πει ότι στις αρχές της δεκαετίας του 90 επιχείρησε να γράψει χαρούμενα τραγούδια και ήταν κάτι το οποίο δεν λειτουργήσε, δεν άρεσε στο κοινό του. Ένα εξαιρετικό live που κυκλοφόρησε από την tour που ακολούθησε μετά τα Human Touch και Lucky Town είναι της σειράς MTV Unplugged, ο οποίος όμως Bruce το έκανε, έσβησε το αν και το έκανε MTV Plugged. Περιλαμβάνει τραγούδια από τα δύο προαναφερθέντα albums και κάποια παλιότερα βέβαια. Είναι ένα live το οποίο είναι εξαιρετικό. The Rising του 2002, άλλο ένα θυμωμένο άλμπουμ βασισμένο σε μεγάλο βαθμό στις σκέψεις του Bruce μετά τις επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου του 2001 στους δίδυμους πύργους και στο Πεντάγωνο. Επικεντρώνεται κυρίως σε θέματα ανθρωπίνων σχέσεων, υπαρξιακής κρίσης και κοινωνικής ανάκαμψης. Η μοναχικότητα, η κατάθλιψη, η απελπισία, η οργή αλλά και η ελπίδα αναδύονται από τους τοίχους των κομματιών του The Rising, το οποίο είναι πολύ μεγάλο σε διάρκεια, με την E Street Band πάλι σε επάλυση μετά από ένα διάλειμμα περίπου 18 χρόνων. Το The Rising θέλει πάρα πολλά ακούσματα και πολύ χρόνο για να το εντεδώσεις, με πάρα πολλά καλά κομμάτια, κορυφαία εκ των οποίων τα Lonesome Day, Waiting on a Sunny Day, Nothing Man και Counting on a Miracle. The Wild, The Innocent and the E Street Shuffle, το δεύτερο προσωπικό άλμπουμ του Bruce και δεύτερο που δίνει μέσα στο 1973, το οποίο είναι πολύ καλύτερο και αρκετά πιο βελτιωμένο από το ντεμπούτο. Σε αυτό το άλμπουμ ο Bruce ανακατεύει το rock and roll, τα rhythm and blues, τη folk, τη jazz, τη soul, τη funk, ένα πραγματικά progressive fusion θα έλεγα, μια απίστευτη πανδεσία ήχων, οργάνων, μελωδιών, με τη φωνή του όμως να παραμείνει ακόμα αρκετά εύθραυστη. Ο παραπάνω ρημαγδός καταλήγει στα απόλυτα διαμάντια Ροζαλίτα και την πανέμορφη μπαλάντα New York City Serenade, όπου σε όλα τα προηγούμενα μπαίνει σφήνα και ο George Gershwin και ο Τσαϊκόφσκι. Εξαιρετικός δίσκος, ο οποίος είναι η απαρχή των αριστουργημάτων που θα ακολουθήσουν. Νεμπράσκα του 1982. Τα τραγούδια αυτού του άλμπουμ και κάποια ακόμα που τελικά είδαν το φως της δημοσιότητας στο Born in the USA, ο Bruce τα είχε ηχογραφήσει με μια κιθάρα και μια φυσαρμόνικα σε ένα tape recorder που κουβαλούσε στην κολότσεπή του. Όταν μπήκε λοιπόν στο στούντιο να τα ηχογραφήσει μαζί με την E Street Band για να δώσει έναν πιο rock ήχο σε αυτά, ο Bruce και ο John Landau, ο παραγωγός του άλμπουμ, αποφάσισαν ότι λόγω του ότι η αισθητική που υπήρχε στις κασέτες δεν θα μπορούσε να αναπαραχθεί με την μπάντα, τελικά ηχογράφησαν αυτό το άλμπουμ χωρίς αυτήν. Είναι ένα πολύ σκοτεινό άλμπουμ, γεγονός για το οποίο δεν έκανε καν περιοδεία για να το υποστηρίξει, πράγμα εντελώς ασυνήθιστο για αυτόν. Τώρα, στο Νεμπράσκα υπάρχουν θρυλικά κομμάτια που ο Bruce θα παίζει ακόμα στις συναυλίες του, όπως τα Atlantic City, Johnny 99,
το Mansion on the Hill, το οποίο λατρεύω και ιδιαίτερα, το συγκλονιστικό My Father's House, το μεταφυσικό Reason to Believe. Όλα τα κομμάτια όμως του άλμπουμ είναι καταπληκτικά και πολύ όμορφα και μαεστρικά δοσμένα από τον Bruce. Tunnel of Love του 1987, ο πιο εσωτερικός δίσκος του Bruce, που την εποχή που κυκλοφόρησε ο πρώτος του γάμος με την ηθοποιό και μοντέλο Julian Phillips διαλύεται και αυτή η κατάσταση αντικατοπτρίζεται έντονα στους στίχους αυτού του άλμπουμ. Είναι ο πρώτος πραγματικά δίσκος που έχει γράψει ο Bruce για τις σχέσεις μεταξύ των δύο φύλων, για το θέμα της ταυτότητας ενός ανθρώπου και για την αγάπη. Σχεδόν όλα τα όργανα στο άλμπουμ τα παίζει ο ίδιος ο Bruce. Η συμμετοχή της E Street Band είναι πολύ μικρή και δεν θα είναι μακριά η στιγμή που ο Bruce θα την διαλύσει για να την επανασυνδέσει σχεδόν μια 15ετία αργότερα. Το Tunnel of Love βέβαια εκτός των άλλων είναι και ένα πολύ γενναίο άλμπουμ, γιατί με αυτό ο Bruce κατόρθωσε να αποτινάξει από πάνω του όλη την επιτυχία, τη δόξα και την κληρονομιά που του είχε αφήσει ο προκάτοχος του Tunnel of Love, δηλαδή το Born in the USA, και να κάνει κάτι διαφορετικό, καθώς επίσης και είναι ένα από τα υποτιμημένα άλμπουμς του θα έλεγα, και αυτό γιατί δεν ξέρω αν το κοινό του Bruce χορτασμένο μετά το Born in the USA, που είχε κυκλοφορήσει 3 χρόνια πιο πριν, το εκτίμησε όσο πραγματικά του άξιζε. Όλα τα κομμάτια του άλμπουμ είναι πανέμορφα, είναι πολύ τρυφερά και όλο το άλμπουμ ακούγεται ακούραστα. Μπορεί να μην είναι στο νούμερο 1, αλλά είναι το πιο πολύ ακουσμένο και το πιο πολυπλατινένιο άλμπουμ του αφεντικού. Born in the USA του 1984. Πολλά από τα κομμάτια αυτού του άλμπουμ είχαν γίνει τεράστιες επιτυχίες σε όλο τον κόσμο τότε. Dancing in the Dark, Cover Me, Born in the USA, Glory Days. Με αυτό το δίσκο ο Bruce έσπασε όλα τα κόντερ της εποχής εκείνης και δεν θυμάμαι αν μόνο το Thriller του Michael Jackson είχε κάνει μεγαλύτερες πωλήσεις από το Born in the USA. Αυτό που θυμάμαι σίγουρα όμως είναι ότι τούτο εδώ το βινίλιο είχε στην κυριολεξία λιώσει εκείνα τα όμορφα χρόνια της δεκαετίας του 80. Τον έχω ακούσει τόσες πολλές φορές αυτό το δίσκο που κάθε του νότα είναι αποτυπωμένη στον εγκέφαλό μου. Είναι ένα σχεδόν τέλειο άλμπουμ που έχω την αίσθηση ότι ο Bruce από το 1984 και μετά δεν κατάφερε ποτέ να ξεπεράσει. Born to Run του 1975. Δεν υπάρχουν λόγια για αυτό το άλμπουμ, το οποίο ίσως για τους περισσότερους φανς του Bruce είναι το ακατέβατο νούμερο 1 τους. Το Thunder Road που ξεκινάει το δίσκο είναι μια πρόσκληση από τον Bruce προς όλους για να επιβεβαστούν στο καράβι του Born to Run και είναι ίσως ένα από τα καλύτερα opening tracks του σε άλμπουμ. Στο 10th Avenue Freeze Out ο Bruce αφηγείται κομμάτι της ιστορίας του πώς σχηματίστηκε η Street Band. Το Night είναι ο ύμνος για την νυχτερινή ζωή ενός blue collar worker που δουλεύει την ημέρα για να ζήσει και να διασκεδάσει τη νύχτα. Και ο ογκόλυθος Backstreet που κλείνει την πρώτη πλευρά με το φοβερό πιάνο του Roy Bittan και τον μπάσο του Gary Talent να είναι σε πρώτο πλάνο. Η δεύτερη πλευρά ξεκινάει με το φανταστικό single Born to Run, το ομώνυμο κομμάτι το οποίο εκτόξευσε την δημοτικότητα του Bruce και τον καθιέρωσε στον αστέρα της πρώτης γραμμής στην οποία έχει παραμείνει έως τώρα. Το Seize the One με έναν διαβολικό ρυθμό, το Meeting Across the River, ένα film noir επεισόδιο και το επικό φινάλε Jungland με τα συγκλονιστικά solo αρχικά της κιθάρας και μετά του σαξοφόνου του Big Man Clarence Clemons είναι επιγραμματικά το Born to Run, το οποίο βέβαια δεν χρειάζεται και περισσότερα λόγια γιατί είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ, είναι αριστουργηματικό άλμπουμ με πάρα πολύ συναίσθημα, όμως για μένα υπάρχουν δύο ακόμα άλμπουμς που μιλούν ακόμα πιο πολύ στη δική μου ψυχή. Το The River του 1980, με το οποίο έχω ένα ιδιαίτερο συναισθηματικό δέσιμο γιατί με αυτό ήρθα για πρώτη φορά στη ζωή μου σε επαφή με τις μουσικές του Bruce στις αρχές της δεκαετίας του 80, όταν ένας φίλος του αδερφού μου του είχε γράψει μια κασέτα που εκτός των άλλων είχε μέσα τα The Ties That Bind, Cherry Darling, Crash on You, Hungry Heart και You Can Look But You Better Not Touch. Στο The River, ο Bruce και η Street Band βρίσκονται στη δαιμονιώδη φόρμα, ένα άλμπουμ που σίγουρα είναι και ένα από τα καλύτερα διπλά άλμπουμ στην ιστορία της rock μουσικής. Απόλυτη λατρεία για το The River, ανεξάντλητος δίσκος με τεράστιο πλουραλισμό στους ρυθμούς, στις μελωδίες, με γρήγορα αλλά και αργά, με σκληρά αλλά και με ερωτικά κομμάτια. Όμως για μένα το καλύτερο άλμπουμ του Bruce και ακατέβατο από την κορυφή είναι το
Darkness on the Edge of Town του 1978. Βρίσκω ότι είναι το πιο μελωδικό και ταυτόχρονα το πιο σχιζοφρενικό, το πιο εγκεφαλικό που ταυτόχρονα όμως ξεχυλίζει και από συναίσθημα. Είναι πολύ δυναμικό αλλά ταυτόχρονα και πολύ τρυφερό. Είναι ιδιοφυές, ανατριχιαστικό, καθηλωτικό, σκοτεινό. Τώρα μην αναφέρω τα κομμάτια ένα-ένα γιατί είναι όλα συγκλονιστικά, είναι όλα εμβληματικά κομμάτια του Bruce και είναι ερμηνευμένα από τον ίδιο με τεράστιο πάθος. Σε αυτό το άλμπουμ δεν χώρεσε το Because the Night που ο Bruce το χάρισε στην Patti Smith, καθώς επίσης δεν χώρεσε και το Fire, το οποίο φήμες λένε ότι ήθελε να το δώσει στον Elvis Presley, αλλά ο βασιλιάς πέθανε πριν προλάβει να το τραγουδήσει, οπότε ο Bruce το έδωσε στις Pointer Sisters, οι οποίες το κάνανε smash hit. Αυτά ήταν τα 20 άλμπουμς αυτού του τεράστιου καλλιτέχνη, μουσικού, ποιητή, performer, rocker, Bruce Springsteen. Ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Λατρεύω Bruce και εννοείται ότι αν διαφωνείς με τις επιλογές μου θα χαρώ πάρα πολύ να μου γράψεις στα σχόλια τις αντιρρήσεις σου και τις δικές σου προτιμήσεις. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.